50 χρόνια ιεροσύνη συμπλήρωσε ο Πάτερ Ηλίας, εφημέριος της Ενορίας Ροδίτη, και προς τιμήν του διοργανώθηκε θεία λειτουργία στον Ιερό Ναό της Κοιμήσεως Θεοτόκου, Ιερό Μνημόσυνο των Επισκόπων Διονυσίου και Αποστόλου, των Ιερέων της Ενορίας, αλλά και Μνημόσυνο Μακαρίων Διδασκάλων που υπηρέτησαν στην Ενορία Ροδίτη. Αδιαλείπτος, αδιαλείπτος, πρωί βράδυ ο Παπαηλίας χτυπάει την καμπάνα. Χτυπάει την καμπάνα. Και αυτό του δίνει ένα αίσθημα αισιοδοξίας και μια έτσι ανάταση προς τα πάνω, και νιώθω ότι δεν αρρώστησα ποτέ. Νιώθω ότι δεν κουράστηκα από αυτό το έργο που κάνω, γιατί δεν το κάνω επειδή το θέλει ο επιθεωρητής, επειδή το θέλει ο δεσπότης και αργά. Το θέλω από μέσα μου, και έτσι λοιπόν όταν το θέλει κανείς δεν κουράζεται. Απεναντίες παρά τα 50 χρόνια. Του δίνει κουράγιο και χαρά και υγεία. Παρά τα 50 χρόνια. Παρά τα 50, συνεχίζουμε, δεν ξέρουμε μέχρι πότε. Όσο αντέξουν τα πόδια και η γλώσσα θα συνεχίζουμε. Με το πέρας της θείας λειτουργίας και των μνημοσύνων, ο μορφωτικός όμιλος Σερβίων Τα Κάστρα έψαλε παραδοσιακά τραγούδια, ενώ δόθηκαν και τιμητικές πλακέτες στον απελθόντα πρόεδρο του τοπικού συμβουλίου Ροδίτη, κύριο Θεόδωρο Κυριακίδη, καθώς και στο μορφωτικό όμιλο Σερβίων Τα Κάστρα. Μόνο στον ήρωα μου σε φιλώ.